Κυρίες και κύριοι, έχω τη χαρά να φιλοξενώ σήμερα στο σταθμό τον ηθοποιό και πρόεδρο της εταιρείας Θέατρο Η Ζωή Μου, Μιχάλη Δουκάκη. Καλησπέρα, κύριε Δουκάκη. Καλησπέρα. Κύριε Δουκάκη, κάποιοι ισχυρίζονται ότι η Ελλάδα σήμερα βρίσκεται μέσα σε ένα πολιτικό θεατρικό δράμα και όπως τα αρχαιοελληνικά δράματα, έτσι και το σημερινό αγγίζει όλο τον κόσμο. Υπάρχουν όμως άνθρωποι του πνεύματος, ευτυχώς όπως εσάς και του πολιτισμού, που μέσα σε αυτές τις αντίξωες συνθήκες καταφέρνουν να υψώσουν το ανάστημά τους με νέες ιδέες, να παράγουν, να δημιουργήσουν και να βοηθήσουν την κοινωνία μέσα από αυτή την κρίση να ορθοποδήσει, περνώντας τα δικά τους μηνύματα. Είναι έτσι? Έτσι ακριβώς είναι. Ίσως σε τέτοιες βαθιές κρίσεις αξιών όπως αυτή που περνάει η χώρα μας τα τελευταία χρόνια, οι καλλιτέχνες είναι αυτοί που μπορούν να σκάψουν περισσότερο τα πράγματα, να υπενθυμίσουν τους λόγους, τις αιτίες. Άλλωστε το θέατρο, οι τέχνες αυτό κάνουν. Δεν είναι ότι ζούμε εμείς σε έναν άλλο κόσμο, μέσα σε άλλα παραμύθια. Είναι ότι ψάχνουμε λίγο περισσότερο τα πράγματα, σκαλίζουμε παραπάνω τη ζωή για να δούμε τι υπάρχει από πίσω. Τι συνέβη, γιατί συνέβη, πώς φτάσαμε ως εδώ. Οπότε οι καλλιτέχνες, νομίζω, σε τέτοιες κρίσεις είναι αυτοί που μπορούν να δώσουν και νέες ελπίδες. Γιατί είναι αυτοί που ίσως να έχουν κάποια παραπάνω σχέδια, κάποιο παραπάνω θάρρος και να μπορούν να δώσουν μια διέξοδο μέσα σε όλο αυτό το αδιέξοδο που έχουν βαλθεί να μας πείσουν, ότι ζούμε σε ένα απόλυτο αδιέξοδο, ότι δεν υπάρχει τίποτα. Νομίζω ότι οι καλλιτέχνες αυτό το χρέος έχουν σε αυτές τις κρίσεις. Ο Ματθαίος Γιωσαφάτ, που είναι ένας νευρολόγος ψυχίατρος, λέει σε κάποια συνέντευξη που έδωσε ότι δεν υπάρχει κρίση, δεν φταίει η κρίση, αλλά αυτό που κουβαλάμε μέσα μας. Εσείς οι καλλιτέχνες που καταφέρνετε να αντιστέκεστε σε αυτή τη μιζέρια, τι ακριβώς κουβαλάτε? Οι πνευματικοί άνθρωποι, ας πούμε, της Εκκλησίας, στο Θεό. Εσείς έχετε μια διαφορά, έχετε κάτι το διαφορετικό, ένα... Όνειρα. Όνειρα. Νομίζω ότι είναι τα όνειρα. Δηλαδή, όταν ξεκινούσε πριν κάποια χρόνια, γιατί όλο αυτό το περνάμε όλοι μας, αυτό που συμβαίνει στη χώρα μας ή και παγκοσμίως. Όταν ξεκινούσε λοιπόν όλη αυτή η μαύρη κατάσταση, όλοι νομίζω σκεφτήκαμε τι κάνω, ποιος είμαι, πού πάω. Και το πρώτο που εμένα μου ήρθε είναι κατευθείαν το όνειρο. Αν πάψουμε να ονειρευόμαστε, χάθηκε, τελειώσαν όλα. Για μας, όταν δεν υπάρχει το όνειρο, μαυρίζουν τα πάντα. Και γι' αυτό νομίζω ότι γι' αυτό σας είπα και προηγουμένως ότι οι καλλιτέχνες ίσως αυτό έχουν να προσφέρουν. Είναι βέβαια και μια παραπάνω αγάπη ίσως για το ρίσκο, για την περιπέτεια, για τα άγνωστα μονοπάτια, για εκεί που δεν έχει βαδίσει ακόμη κάποιος, για το ότι τους αρέσει να μην πηγαίνουν πάντα μόνο στην πεπατημένη, μόνο στη συνήθεια, μόνο στο εύκολο. Έχουν και μια αγάπη, νομίζω, οι καλλιτέχνες για τη δυσκολία, αλλά κυρίως το όνειρο, νομίζω. Και τον ταξιδεύει και τον βάζει στο δικό του μαγικό κόσμο, αλλά συμπαρασύρει και όλο τον υπόλοιπο κόσμο που πιστεύει σε αυτό το πράγμα και θέλει να πάει. Και αυτούς τους νέους τώρα που θέλουν να μείνουν στην Ελλάδα, να προσφέρουν, να δημιουργήσουν, αλλά λένε ότι και το κράτος τους αποθαρρύνει και τους κάνει να φύγουν, τι απαντάτε εσείς? Πιστεύω ότι μπορούμε, οι τέχνες γίνονται και με το τίποτα. Με αγάπη, με ψυχή, να είσαι πάντα, να στοχεύεις πάντα στην ουσία της καρδιάς, της ψυχής σου, έτσι το περιγράφω εγώ, να είσαι πάντα, να νιώθεις ότι είσαι στο δρόμο που πραγματοποιείς τα όνειρά σου, το σκοπό της υπάρξεώς σου. Εκτός αν θέλεις να έχεις μια ζωή να πεις εντάξει, να περάσει, να φύγει. Είναι δηλαδή, νιώθω ότι είναι η νοοτροπία του καθενός, όπως είπατε και προηγουμένως, αυτό που κουβαλάει ο καθένας μέσα του. Αν κάποιος κουβαλάει την προσφορά μέσα του, αν είναι ανάγκη του να μιλήσει, να πάει, να επικοινωνήσει, να εκφραστεί, νομίζω ότι θα το καταφέρει και να εκφραστεί δημιουργικά, έτσι, γιατί όλο αυτόν τον καιρό βλέπουμε μόνο την καταστροφή. Ξέρετε, η καταστροφή τραβάει τα βλέμματα, οι φωνές, τα ουρλιαχτά, το ξύλο, η βία, ο φασισμός. Είναι ο πολύ εύκολος τρόπος να τραβήξει την προσοχή. Ενώ ένας άνθρωπος που αθόρυβα κάνει τη δουλειά του, ίσως μακροπρόθεσμα να φανεί ότι κάτι είχε να πει αυτή η ψυχή και δεν χρειαζόταν να φωνάζει, ούτε να ουρλιάζει, ούτε να χρησιμοποιεί άλλα μέσα. Και τα παραμύθια τώρα τι σχέση έχουν? Θα διοργανώσετε ένα φεστιβάλ, το Φεστιβάλ των Παραμυθιών. Ναι. Πώς σας ήρθε αυτή η ιδέα, πώς οργανώθηκε?
Εμείς κάνουμε τα τελευταία 13 χρόνια εκδηλώσεις, θέατρο, ποίηση, μουσική, συναυλίες κλπ. Εικαστικά. Και μέσα από τα σεμινάρια που διοργανώσαμε φέτος, τα θεατρικά, μας βρήκε ένας κύριος από την περιφέρεια που παρακολούθησε το σεμινάριο και μας πρότεινε να αναλάβουμε, είναι η πρώτη φορά που εμείς ασχολούμαστε με τέτοιο πρόγραμμα, είναι ένα πρόγραμμα ΕΣΠΑ, και μας πρότεινε να αναλάβουμε φεστιβάλ παραμυθιού. Είναι το πρώτο φεστιβάλ παραμυθιού που γίνεται στη Λέσβο και είναι μια σπουδαία διοργάνωση. Δεν ξέρω αν έχουμε λίγο χρόνο να σας πω, να σας πω τους καλλιτέχνες που θα έρθουν. Είναι η Λιλή Λαμπρέλη, η Αγνή Στρουμπούλη, ο Ταξιάρχης Μπελιγιάννης, η Ηλέκτρα Νέγκα, η Ανθή Θάνου, η Μαρία Κατσανούλη, η Χριστίνα Φραγκεσκάκη και άλλοι καλλιτέχνες, μουσικοί που θα τους συνοδεύουν κλπ. Αυτά τα παραμύθια πού θα απευθύνονται, μόνο σε μικρά παιδιά? Απευθύνονται κυρίως στους ενήλικες, γιατί εκείνοι είναι που πρέπει να μάθουν ότι το παραμύθι είναι η ζωή, είναι όλα βγαλμένα από τη ζωή, όλες οι τέχνες. Αν δεν είναι ζωή, δεν ακουμπάνε κιόλας στον άνθρωπο. Είναι όλα βγαλμένα μέσα από τη ζωή. Οπότε απευθύνονται κυρίως στους ενήλικες, αλλά θα γίνουν και κάποιες παραστάσεις παραμυθιών για παιδιά. Οι εκδηλώσεις θα έχουν ως εξής. Θα γίνουν στον Ιαννό, στον πολυχώρο του Ιαννού, στη παραλία Λουτροπόλεως Θερμής, τα εργαστήρια, τα σεμινάρια, για το πώς θα μπορεί κάποιος να αφηγηθεί παραμύθια. Και ποιοι μπορούν να συμμετέχουν σε αυτά? Μπορεί να συμμετέχει όποιος θέλει, η είσοδος είναι ελεύθερη. Πρόκειται για ένα πρόγραμμα που το διοργανώνουμε μαζί με την Περιφέρεια Βορείου Αιγαίου και σε αυτό το σημείο να ευχαριστήσω και την Περιφέρεια για αυτή τη δυνατότητα, για αυτή την πρωτοβουλία. Η ομάδα μας είναι η ομάδα Θέατρο Η Ζωή Μου που κάνει όλο αυτό τον καιρό τα πολιτιστικά φεστιβάλ και τώρα διοργανώνουμε και αυτό το νέο φεστιβάλ παραμυθιών. Μπορεί όποιος θέλει να το παρακολουθήσει, αρκεί να τηλεφωνήσει εγκαίρως. Έχουμε δώσει και στα δελτία τύπου τα τηλέφωνα και να τηλεφωνήσει για να μπορέσει να κάνει κράτηση εγκαίρως, κράτηση θέσεων για να τα παρακολουθήσει. Τα τηλέφωνα βρίσκονται και στην οθόνη από ό,τι με ειδοποιούν από το control. Τα βλέπει ο κόσμος. Ωραία. Θα ήθελα να μου πείτε, αυτό θα γίνει 11 με 13 Οκτωβρίου, ναι, και θα είναι στον Ιαννό. Έχει ξεκινήσει βέβαια το φεστιβάλ από 1η Οκτώβρη. Γυρίζουμε όλη τη Λέσβο και πηγαίνουμε και βρίσκουμε στους καφενέδες, παππούδες και γιαγιάδες. Οι οποίοι δείχνουν ιδιαίτερο ενδιαφέρον από την ημέρα που το είπαμε. Βεβαίως, και μου κάνει εντύπωση ότι ενώ οι περισσότεροι δεν μπορούν να έρθουν, είναι και οι ηλικιωμένοι, δεν μπορούν να έρθουν να δουν τις υπόλοιπες εκδηλώσεις που κάνουμε όλο το καλοκαίρι. Μου έκανε εντύπωση μια κυρία σε ένα χωριό που μου λέει, όταν με είδε, με γνώριζε και μου λέει, μάλλον και από την τηλεόρασή σας και από την προβολή που κάνετε και σας ευχαριστούμε, μου λέει, το νησί μας καμαρώνει. Αυτό είναι μεγάλο πράγμα. Είναι αυτή. Εσείς, η εταιρεία σας εδρεύει στην Αθήνα. Στη Λέσβο. Το θέατρο και η Ζωή Είναι Μου. συμβολικό. Εδρεύει στη Λέσβο, στην επαρχία. Εκεί, σε απομακρυσμένες περιοχές που δεν φτάνει εύκολα, δεν γίνονται εύκολα πράγματα. Λοιπόν, όλοι αυτοί οι ηλικιωμένοι κάθονται και μας αφηγούνται παραμύθια και τους εξηγούμε ότι αυτά αργότερα, μακάρι όσοι θέλουν να τηλεφωνήσουν, αν έχουν γνωστούς, γιαγιάδες, παππούδες που ξέρουν παλιά λαϊκά παραμύθια, γιατί αυτά θα καταγραφούν και μετά θα είναι μια ωραία δουλειά αυτή, θα βγει σε βιβλίο, θα εκδοθεί και θα μπορούν και τα παιδιά τους, τα εγγόνια τους, να έχουν στο αρχείο να υπάρχει ένα βιβλίο με παραμύθια, πώς λέγονται στη Λέσβο. Και του χρόνου αυτό το ΕΣΠΑ συνεχίζεται, θα πραγματοποιηθεί στη Λίμνο. Μακάρι να μπορέσουμε να το καθιερώσουμε στη Λέσβο. Είναι μια πολύ σπουδαία διοργάνωση. Είναι πολύ ενδιαφέρον. Το καλοκαίρι πραγματοποιήθηκε το πολιτιστικό φεστιβάλ Ιαννός. Τι παρουσιάστηκε σε αυτό το φεστιβάλ? Βέβαια, δείξαμε και εμείς από εδώ, από την τηλεόραση Μυτιλήνης. Βεβαίως. Αλλά να μας θυμίσετε. Παρουσιάσαμε, ήταν το πιο επιτυχημένο φεστιβάλ των τελευταίων ετών. Μέσα στην κρίση ο κόσμος έχει στραφεί προς τον πολιτισμό. Καταλαβαίνει πως τα υλικά τελειώνουν, λιώνουν, χάνονται. Δεν μπορείς να στηρίζεσαι στα υλικά, στα πράγματα. Το πρώτο από όλα, αυτό που πρέπει όλες οι τέχνες, όλες οι επιστήμες, οι πάντες, πρώτα απ' όλα πρέπει να ξέρουμε ότι υπηρετούμε και αγαπούμε τον άνθρωπο. Πάνω απ' όλα πρέπει να είναι ο άνθρωπος. Και αυτό νομίζω δώσαμε και με το πολιτιστικό φεστιβάλ Ιαννός και με όλα τα φεστιβάλ που διοργανώνουμε τα τελευταία χρόνια. Το να στραφεί περισσότερο η προσοχή του κόσμου στις ιδιαιτερότητες, να δοθεί ιδιαίτερη προσοχή σε όλους αυτούς που τους θεωρούμε περιθώριο, γιατί γι' αυτό και αργότερα φωνάζουν, βιοπραγούν, γιατί νιώθουν να είναι αποκομμένοι, νιώθουν να είναι στο περιθώριο, να τους έχουν αποκλεισμένους
από το κράτος, να μην έχουν σχέση με την πολιτική, με τα κοινά, να μην τους ακούει κανείς. Είναι και οι πιο ευαίσθητες ψυχές, απλά προσπαθούν με αυτόν τον τρόπο, με τη βία, με τη... να φανούν. Από εδώ και πέρα, τι άλλο σκοπεύετε να κάνετε εκτός από το φεστιβάλ? Θα συνεχίσουμε και στη Λέσβο και στην Αθήνα και στα Ιωάννινα, που είναι οι κύκλοι μας, οι κύκλοι καλλιτεχνών. Η εταιρεία Θέατρο Η Ζωή Μου αυτό έκανε. Ένωσε αυτούς τους κύκλους καλλιτεχνών σαν ένα δίκτυο σε όλη την Ελλάδα και στο εξωτερικό να κάνουμε εκδηλώσεις. Συνεχίζουμε το χειμώνα σε Αθήνα και σε υπόλοιπες πόλεις, αλλά στη Λέσβο θα προσπαθήσουμε να κάνουμε και 2-3 μεγάλες συναυλίες μέσα στο χειμώνα και θεατρικές παραστάσεις. Και μετά ξανά το καλοκαίρι, σε όλη τη Λέσβο αυτή τη φορά, όπως και με το φετινό καλοκαίρι, να συνεχίσουμε με ποίηση, θέατρο, μουσική. Όλα αυτά νιώθω ότι γαληνεύουν λίγο, ηρεμούν τον κόσμο. Σίγουρα. Και του δίνουν μια... Γι' αυτό και νιώθω, οι περισσότεροι καλλιτέχνες, αν δείτε, έχουν μια τρομερή ηρεμία. Ίσως αυτό έχουν να προσφέρουν σε αυτή την κρίση. Αυτή την ψυχραιμία, να σου πούν, εσύ που κάθεσαι στον καναπέ, σήκω, ενεργοποιήσου, δες τι κάνεις εσύ. Μη μιζεριάζεις. Μην αφήνεις αυτό το πράγμα να σε καταβάλει, να νιώθεις ότι είναι τα πάντα σκοτεινά. Και να μην βλέπεις τι κάνουν οι άλλοι. Ναι, να βλέπεις εσύ να πάρεις τον αντίστροφο το φως. δρόμο. Και φώτισε έτσι όλο τον κόσμο. Ή έστω τη γειτονιά σου. Μπορεί να μην καταφέρεις να φωτίσεις τον κόσμο ολόκληρο. Αν φωτίσεις τη γειτονιά σου, μπορεί να σε δει και ο διπλανός σου και κάποιος άλλος και να σε μιμηθεί. Να ακολουθούμε λίγο και να προωθούμε τα θετικά παραδείγματα. Να προβάλλουμε λίγο αυτά τα άλλα πρότυπα. Τις αρχές που είχαμε μάθει κι εμείς από μικροί, γιατί τώρα πια δεν είναι της μόδας. Έτσι ακριβώς το βλέπω στα καφενεία, στους παππούδες και στις γιαγιάδες. Αυτοί οι άνθρωποι έχουν μια τρομερή ηρεμία και το μόνο που θέλουν είναι να προσφέρουν. Αυτή η σοφία που λέμε των γερόντων, το μόνο που θέλουν είναι πώς να προσφέρουν, πώς να βοηθήσουν και μια γαλήνη στο πρόσωπό τους. Δεν θα βρεις εκεί αυτό το κακό που υπάρχει. Όσο είμαστε νέοι, ίσως ο ανταγωνισμός, ίσως το περιβάλλον αυτό που θέλει ο ένας να φάει τον άλλον για να περάσει μπροστά. Εμείς πιστεύω ότι προς τον άλλο δρόμο είμαστε, να πάμε όλοι μαζί για το ό,τι καλύτερο μπορούμε. Και μιας που εσείς έτσι αντιπροσωπεύετε το χώρο του θεάτρου, για όσους νέους εδώ με τη Λινιούς θέλουν να ασχοληθούν με το θέατρο, τι θα τους προτείνατε, πού μπορούν να απευθυνθούν? Καλά, μπορούν σε εσάς και να τους ανοίξετε, να τους δείξετε το δρόμο, γιατί τον έχετε βρει, τον έχετε ανακαλύψει. Βεβαίως, να απευθυνθούν σε εμάς, αλλά και να το ψάξουν περισσότερο, να δουν ακριβώς αυτό που θέλει η ψυχή τους να κάνουν. Είναι δύσκολος δρόμος και χρειάζεται ο καθένας να κάνει την προσωπική του επανάσταση για να ακολουθήσει αυτό που θέλει η ψυχή του. Οπότε να δουν, να δοκιμαστούν μέσα σε αυτό και αν το αγαπούν πραγματικά να το ακολουθήσουν, να κάνουν μόνο αυτό που θέλουν. Δεν υπάρχουν ούτε λεφτά ούτε το καλύτερο επάγγελμα που θα μας ζήσει. Να ακολουθήσουν αυτό που θέλει η ψυχή τους για να είμαστε όλοι ευτυχισμένοι, να είμαστε ικανοποιημένοι με αυτό που κάνουμε. Λοιπόν, κύριε Δουκάκη, σας ευχαριστώ πάρα πολύ που ήσασταν εδώ και θα παρακολουθούμε τις εκδηλώσεις σας και θα είμαστε κοντά σας.